Συμπατριώτη και συμπατριώτισσα, λεριά και λεριέ, ήρθε η ώρα της ελπίδας για τη Λέρο. Όλοι μαζί μπορούμε να ελπίζουμε. Όλοι μαζί μπορούμε να κάνουμε ένα νέο ξεκίνημα, να οραματιστούμε, να σχεδιάσουμε, να διεκδικήσουμε, να υλοποιήσουμε. Το πρώτο βήμα έγινε. Ο Μιχάλης Κοντραφούρης κατάφερε να ενώσει όλες τις δυνάμεις του νησιού. Τώρα είναι στο χέρι σου να δώσεις την εντολή σε αυτούς τους ανθρώπους για να πάρει η Λέρος τη θέση που της αξίζει. Ο άνεργος και αδύναμος Λεριός δεν έχει ανάγκη ξανά από υποσχέσεις. Έχει ανάγκη από ουσιαστική συμπαράσταση και πρόγραμμα που θα του δώσει προοπτική και ελπίδα για να μείνει στη Λέρο. Τους το χρωστάμε και θα τους το δώσουμε. Ο παππούς και η γιαγιά, οι συνταξιούχοι γονείς μας, είναι ενεργοί πολίτες που ζητούν μόνο σεβασμό, αξιοπρέπεια και αγάπη. Τους το χρωστάμε και θα τους το δώσουμε. Ο νέος και η νέα της Λέρου έχουν το αυτονόητο δικαίωμα για ίσες ευκαιρίες. Με ειλικρίνεια και σεβασμό στα όνειρά τους, θα αγωνιστούμε για να δημιουργήσουμε μαζί τους τη Λέρο που τους αξίζει. Τους το χρωστάμε και θα τους το δώσουμε. Δεσμεύομαι προσωπικά ότι και μετά την επόμενη πενταετία θα μπορώ να σας κοιτώ όλους στα μάτια.